Το δικό σας το ψηφοδέλτιο επικρατείας. Γιατί συζητάμε τόση ώρα και προσποιούμαστε για ένα θέμα που δεν υπάρχει? Είμαστε με αρχηγικά κόμματα και οι αρχηγοί είναι αρμόδιοι τα ψηφοδέλτιά τους. Όποιον θέλουν βγάζουν. Λοιπόν, τι συζητάμε τόση ώρα? Περιφερόμαστε και συζητάμε γύρω-γύρω. Νομίζω ήταν το πρώτο που είπα. Τόσο απλό. Ναι, το πρώτο που είπα. Συμφωνώ μαζί. Ότι είναι. Αυτό είναι το θέμα. Κοίταξε Γιάννη, αλήθεια είναι, αλλά δίνουν όμως και τον τόνο τα ψηφοδέλτια επικρατείας. Δίνουν τον τόνο τα ψηφοδέλτια επικρατείας. δημιουργούν ένα κλίμα. Από την άλλη πλευρά έχουμε ένα ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας το οποίο το ξέρουμε. Και θέλω να μου πει και η κυρία Καλατζάκου γι' αυτό. Η κυρία Καλατζάκου, σας ικανοποιεί εσάς το γεγονός ότι έχετε ένα ψηφοδέλτιο με επικεφαλής τον κύριο Εύερ, τον κύριο Σουφτή? Συγγνώμη, γιατί πέφτουμε στις δημοσκοπήσεις? Δηλαδή, γιατί διευρύνεται η ψαλίδα, μάλλον. Καταρχάς, θα πούμε το εξής. Αυτή η εβδομάδα ξεκινήσαμε πράγματι με την κυβέρνηση να είναι πίσω στις δημοσκοπήσεις. Έθεσε ο Πρωθυπουργός στη ΔΕΘ το διακύβευμα των εκλογών. Έθεσε κάποια μέτρα τα οποία δεν ήταν όλα ευχάριστα, πλην όμως όπως φαίνεται και από την τελευταία δήλωση του κ. Αλμούνια, πρέπει να ξέρουμε όλοι και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία ποια είναι η κατάσταση της οικονομίας και τι μέτρα πρέπει να πάρουμε. Εμείς είχαμε το θάρρος να πούμε την άλλη... Έτσι λέει το ΠΑΣΟΚ σήμερα, ναι, εντάξει, το ΠΑΣΟΚ, ο κύριος Σαλμούνιας δεν σας τα έλεγε. Σε εσάς επειδή το έλλειμμα έχει φτάσει στο 8 δις. Εμείς είμαστε αυτοί που έχουμε πάει για να το σχολιάσετε αυτό. Βεβαίως, το σχολιάζω. Και νομίζω ότι ακριβώς το αντίθετο συνέβη, ότι νομίζω ότι ο κύριος Αλμούνια γνωρίζοντας, μάλλον για να μην φανεί ότι επεμβαίνει, γιατί ούτε αυτό συνέβαινε, ήταν μια συνέντευξη τύπου όπου παρουσίαζε διάφορα στοιχεία και μέσα σε αυτά απάντησε και σε αυτό το ερώτημα, αλλά εν πάση περιπτώσει η άποψή του σίγουρα δεν είχε σχέση με την κυβέρνηση, γιατί η κυβέρνηση, εάν δεν ήξερε την πραγματική κατάσταση της οικονομίας, τις προκλήσεις και τις δυσκολίες που υπάρχουν, δεν θα είχε προχωρήσει ο Πρωθυπουργός να πει με τέτοια ειλικρίνεια το πακέτο των μέτρων το οποίο προτείνει για την αντιμετώπιση και την έξοδο από την κρίση και την αυριανή μέρα. Σημεία πάτη, υποθέτω. Παρακαλώ, βεβαίως. Τι μιλάτε με τους ψηφοφόρους? Απολύτως. Αγρότες, εργάτες, φοιτητές κλπ. Βεβαίως. Έχετε δει κανένα να σας πει μπράβο ρε Σοφία, ο Πρωθυπουργός που κατέβηκε και θα πάει να πάρει τα σκληρά μέτρα και θα τους πατήσουμε όλους, δεν θα έχουμε προσλήψεις, δεν θα βάλουμε ούτε ένα στο δημόσιο, θα παγώσουμε τους μισθούς, θα κόψουμε τα επιδόματα, θα περιορίσουμε τις υπερορίες? Έχετε βρει κανένα τέτοιο? Λοιπόν, ακούστε. Θα σας πω, δεν έχω δει κανένα μέχρι τώρα. Θα σας πω γιατί κινούμε, έχω επιλέξει έτσι να πολιτεύομαι και να μιλάω την Μεσσηνία. Κάποιον απλό ψηφοφόρο. Μην πείτε το Σαμαρά επειδή είναι στη Μεσσηνία, κάποιον απλό ψηφοφόρο. Ο Σαμαράς δεν είναι ένας απλός ψηφοφόρος, είναι πολιτικό πρόσωπο. Αλλά βρήκατε ένα απλό ψηφοφόρο να πει προχωράμε με τον Πρωθυπουργό να κόψουμε τις υπερορίες, να μειώσουμε τις δαπάνες. Δεν γίνονται μεταξύ των πολιτικών προσώπων. Λοιπόν, έχω κάνει πάρα πολλές συζητήσεις. Και τι θα λένε? Ιδιαίτερα, θα σας πω τι λένε. Συζητούμε λοιπόν τα μέτρα και ζητούν τα επιχειρήματα και θέλουν να ξέρουν τι πολιτικές έχουμε ακολουθήσει, ποιο είναι συνολικά το πακέτο των μέτρων. Και όταν ακούνε, και γι' αυτό έχει και τεράστιο ενδιαφέρον που μου το θέτετε αυτό, ακόμα και οι ίδιοι οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας δεν γνωρίζουν όλες τις πτυχές όλου του πλέγματος, όλων των μέτρων που έχουν γίνει για να μπορεί η χώρα και να στηριχτεί η οικονομία στην κρίσιμη αυτή οικονομική. Συμφωνούν δηλαδή. Επικροτούν. Τα μέτρα που έχουμε πάρει για να τονώσουμε την εργασία, κυρία Καλατζάκου, για να τονώσουμε... Δεν αποτυπώνεται μέχρι στιγμής τις δημοσκοπήσεις πουθενά. Να σου πω κάτι, στο Πασόκ δίπλα λένε προχώρα Γιώργο. Να σου πω, στο Πασόκ λένε προχώρα Γιώργο, να πάρουμε αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό, να κάνουμε όλα αυτά που εξήγηλε στη Θεσσαλονίκη, να δώσουμε βοηθήματα, επιδόματα κλπ. Είναι μια προεκλογική τακτική. Εσείς ακολουθήσετε μια άλλη τακτική. Έχετε βρει έστω και ένα ψηφοφόρο σας ενθουσιασμένο? Αυτό είναι που προσπαθώ να σας πω, κύριε Πρετεντέρη, δεν πρόκειται περί τακτικής, πρόκειται περί μιας πραγματικότητας. Και χαίρομαι που λέτε ακριβώς αυτή τη λέξη, γιατί διάβασα και το άρθρο σας σήμερα και θέτετε πραγματικά ένα πλαίσιο γύρω από το τι ακριβώς έχουμε να αντιμετωπίσουμε και επιτέλους πρέπει να συζητήσουμε την πραγματικότητα και να πούμε στον πολίτη. Πάρε τα μέτρα της Νέας Δημοκρατίας, δες τι φόρους πληρώνεις, πάρε τα μέτρα τα σαφή του Πασόκ, δες τι φόρους προτείνει να πληρώνεις και δεν απευθύνομαι στους πλούσιους, απευθύνομαι στον χαμηλόμισθο και στον μικρομεσαίο, ο οποίος εάν καθίσει κάτω με μόνος του ή με τον λογιστή του να καθίσει να δει ή να πάρει το καθαριστικό του 2003 και του 2009 θα καταλάβει τι έχει αλλάξει και πώς τελικά το κλίμα δεν είναι πραγματικότητα. Τα λόγια τα πολιτικά, όλα αυτά που ακούγονται και τα λόγια τα ωραία και τα μεγάλα που όλοι θα θέλαμε να λέγαμε, δεν αποτελούν την πραγματικότητα. Τώρα εσείς κυρία Καλατζάκου λέτε, εσείς υπόσχεστε χειρότερες μέρες. Δεν λέμε λέτε ότι υπόσχεστε χειρότερες μέρες, αλλά στην πραγματικότητα αυτές είναι καλύτερες μέρες.
Ενώ το Πασόκ που υπόσχεται καλύτερες μέρες, στην πραγματικότητα υπόσχεται χειρότερες μέρες. Εγώ πληροφορώ ότι το Πασόκ λέει ότι θα παρουσιάζει ένα πακέτο προτάσεων, οι οποίες πραγματικά κοστολογούμενες είναι πάνω από 10 δις, το είπαμε αυτό, μην επαναλαμβανόμαστε. Άρα ανεφάρμοστο. Πιστεύω σαφέστατα ότι είναι ανεφάρμοστο. Πιστεύω ότι υπάρχει η επόμενη μέρα της κρίσης και πάνω σε αυτήν πρέπει να απαντήσουμε πώς ακριβώς θα λειτουργήσουμε, και πιστεύω ότι αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι ότι εμείς δεν ακολουθούμε κάποια τακτική. Κύριε Φλωρίδη, είναι ανεφάρμοστα αυτά τα οποία υπόσχεστε, είναι ανεφάρμοστα, τα έχει κοστολογήσει η Νέα Δημοκρατία στα 10,3 δις, αν θυμάμαι καλά. Κύριε Τρέμι, και επιπλέον έχετε και τον Αλμούνια να κατεβαίνει με τη Νέα Δημοκρατία σε αυτές τις εκλογές. Μέχρι το Σαββατοκύριακο η Νέα Δημοκρατία ισχυριζόταν ότι το Πασόκ δεν έχει θέσεις καθαρές. Τώρα, μετά το Σαββατοκύριακο την παρουσίαση που έκανε ο κ. Παπανδρέου στη Θεσσαλονίκη, η Νέα Δημοκρατία αρχίζει να λέει ότι ναι, μεν παρουσιάστηκε το πρόγραμμα, αλλά κοστίζει ακριβά, είναι ανεφάρμοστο κτλ. Τώρα, μετά τις εκλογές θα διαπιστώσει ότι και εφαρμόσιμο είναι και ωφέλη για τον ελληνικό λαό θα έχει. Ο κ. Αλμούνια λέει, και μην ξεχνάτε, ότι η οικονομία ελληνική είναι σε κακά χάλια και το ξέρουν όλοι οι πολιτικοί αυτό. Τώρα, βέβαια, δεν ξέρω αν ποιον εννοεί. Εσείς μας λέτε ότι εννοεί την κυβέρνηση, γιατί ο κύριος Αλμούνια μπήκε στον κόπο να κάνει 15 μέρες πριν τις εκλογές αυτή τη δήλωση για μια κυβέρνηση που σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις δεν θα είναι κυβέρνηση στις 5 Οκτωβρίου και δεν το έλεγε για κάποιον άλλον, που πρέπει να μας το εξηγήσετε μάλλον. Κυρία Τρέμι, ο κύριος Αλμούνια είπε με πολύ καθαρό τρόπο ένα απλό πράγμα. Ότι ζητείται έγκυρος και αξιόπιστος συνομιλητής που να εκπροσωπήσει την Ελλάδα. Ο κύριος Αλμούνια έχει 5,5 χρόνια τώρα απέναντι του μια κυβέρνηση, η οποία του έχει καταθέσει 10 σχέδια και 10 προγράμματα. Κανένα από αυτά δεν μπόρεσε να εφαρμόσει, με αποτέλεσμα η Ελλάδα να είναι πλέον αναξιόπιστη στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Αυτό εμείς παλιότερα το δοκιμάσαμε. Έχουμε διαπραγματευτεί με πολύ σκληρότερες συνθήκες από το 1993 και καταφέραμε να ενισχύσουμε την αξιοπιστία της χώρας υποβάλλοντας σοβαρά προγράμματα και κυρίως εκτελώντας τα προγράμματα αυτά. Λοιπόν, επειδή ξέρουμε κάτι. Είπατε προηγουμένως, γελάσατε όταν ακούσατε τα 10,3 δις που αποτιμάει η Νέα Δημοκρατία το πρόγραμμά σου. Οφείλω να πω και εγώ έβαλα κάτω την αξιολόγηση της Νέας Δημοκρατίας και τη βρήκα φουσκωμένο το λογαριασμό. Ναι, γιατί βάζει όλη την τετραετία. Έχετε δίκιο. Μήπως μπορείτε να μου πείτε πόσο είναι? Γιατί εγώ εδώ 3 μέρες που ρωτάω στελέχη του Πασόκ όλων των ειδών να μου πούνε έχει λάθος η Νέα Δημοκρατία. Σύμφωνοι. Πόσο θα κοστίσει? Με συγχωρείτε. Αν δείτε κάποια μέτρα σε βάθος τετραετίας. Αυτό το κατάλαβα. Αν δούμε αυτά τα άμεσα. Λέω τα άμεσα. Πώς θα κοστίσει? Τα άμεσα είναι περίπου στα 2 δισεκατομμύρια. Το Πασόκ προχθές με τις ρήμες με 4. Το κόψατε σε 2 μέρες. Όχι, εγώ σας λέω, αν τώρα πάρουμε ένα τα μέτρα και τα αξιολογήσουμε όπως είναι το έκτακτο επίδομα με τα 650 εκατομμύρια κτλ. Θα φτάσουμε εκεί. Τώρα εξαρτάται πώς θέλει κανείς να ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια, κύριε Πεδεντέρη. Γιατί εδώ συγκρούονται δύο διαφορετικές πολιτικές. Ο κύριος Καραμαλής είπε θα βάλω την οικονομία στην κατάρτιση. Το Πασόκ λέει ότι η οικονομία χρειάζεται αναθέρμανση για να υπάρξουν έργα, να υπάρξουν δουλειές, να υπάρξει κατανάλωση, να υπάρξουν φόροι. Με συγχωρείτε. Το ερώτημα είναι αν υπάρχει η αναθέρμανση είναι ότι θα δώσετε αύξηση στους δημοσίους υπαλλήλους στο όριο του πληθωρισμού και θα φορολογήσετε με μια επιχείρηση που βγάζει 100.000 ας πούμε προφόρων, 25% που φορολογούμε και 10% για τα υπόλοιπα. Εσείς θα τη φορολογήσετε με συν 40%. Δηλαδή έτσι θα αναθερμάνετε την οικονομία? Διότι εγώ δεν ξέρω καμία, ειλικρινά σας το λέω. Κύριε Φλωρίδη, σας σέβομαι πραγματικά και γνωρίζω τη διαδρομή σας. Αλλά ειλικρινά απορώ εδώ, διότι αυτή την ώρα υπάρχουν ένα ολόκληρο πακέτο δράσεων που έχουν ήδη υλοποιηθεί για να αναθερμάνουν την οικονομία. Να δώσει μια απάντηση ο κύριος Φλωρίδης, γιατί δεν έχουμε άλλο χρόνο. Η αναθέρμανση γίνεται ταυτόχρονα με πολλές βάσεις. Γίνεται πρώτα με την ενίσχυση του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων άμεσα. 9 δισεκατομμύρια ευρώ, κυρία Καλατζάκου, ξέρετε πολύ καλά. Τα οποία λιμνάζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αφορούν τη διαρρεύσασα τριετία για το 4ο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, περιμένουν να τα πάρουμε. 9 δις. 15 δις από το πακέτο τραπεζών θα μπορούσαν να δοθούν ως εγγυήσεις απευθείας στις επιχειρήσεις να δανειστούν. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι όλα αυτά συνθέτουν μια παρέμβαση η οποία κηρύττει την αγορά. Πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, ξέρετε, σημαίνει μικρά και μεγάλα έργα παντού, σημαίνει δουλειές παντού, σημαίνει μεροκάματα, σημαίνει κίνηση των καταστημάτων, σημαίνει κατανάλωση και έτσι ο κόσμος να μπορεί να πληρώσει κανένα φόρο. Εγώ βλέπω όμως ότι με τα ΖΙΠ και με τα σύμφωνα παραχώρησης επίσης δημιουργούνται θέσεις εργασίας. Μα δεν έχει πελάτη ο άλλος στο μαγαζί. Επίσης, κυρία Καλατζάκου και κύριε Φλωρίδη, θα πρέπει να σας ευχαριστήσουμε σε αυτό το σημείο και να πάμε